η μάμα. Βρε, καλώς τα παιδιά. Πότε προλάβατε εκεί? Με τα ελικόπτερα έτσι είναι, αγάπη μου, δεν υπάρχουν οι αποστάσεις. Παγκράτη, κολλιάτσο ένα πράγμα. Εμείς εδώ πώς περάσαμε με τα παιδάκια μας? Τι κάναμε, τις τρελίτσες μας όλες? Όχι, μια χαρά ήταν τα παιδιά, μια χαρά. Και να σας πω και κάτι, δεν καταλάβανε τίποτα, Τι δεν έγινε τίποτα? Δεν μου λες, βρε Στράτο, ο μπαμπάς καλύτερα είναι, έτσι άκουσα, Ναι, μια χαρά είναι τώρα. Δόξα τω Θεώ. Όλα μια χαρά, Ματίνα μου. Μην ανησυχείς, Ματίνα. Όλα καλά, θα τα εξηγήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Ναι, αλλά εγώ έχω φοβηθεί πάρα πολύ από τότε. Τινάκι μου, δεν χρειάζεται να φοβάσαι για τίποτα. Εσύ ούτε άκουσες ούτε είδες κάτι. Θα τα εξηγήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Γυνά, εγώ θα φύγω τώρα, θα πάω και Δανάη. Ναι, στο καλό. Θα τα πούμε. Πού? Ματινακή, Ορίστε. όταν ηρεμήσουμε θα τα πούμε όλα. Λοιπόν, να πάμε φτιάξουμε έναν καφέ εντωμεταξύ. Πάρε τα παιχνίδια, πάρε. Να είστε καλά, παιδιά, όπως είσαστε. Εγώ δεν έχω ανιψιό μου, φαίνεται. Κανένα να μ' αγκαλιάσει, να με φιλήσει. Παναγιά μου! Κορμί μου. Και εμείς να παντρευτούμε, να πάρουμε και εμείς σειρά για να κάνουμε γάμο. Κοίτα που βιάζεται κιόλας. Εντάξει, δεν φεύγει το κορίτσι, ηρέμησε. Ταγκούλη, ορίστε εσείς την ημερομηνία και θα τα βρούμε. Θα γίνει ανακοχή των εχθροπραξιών για την τέλεση των γάμων σας. Παιδιά, εγώ να ορίσω ημερομηνία. Μην γίνει καμιά στραβή όμως και πάμε για αναβολή του γάμου, σας το λέω. Τι στραβή να γίνει. Η κοπέλα τη θέλει, σε θέλει, εντάξει. Καλά, εννοείται αυτό, αλλά με εσάς που έχω μπλέξει έχει φοβηθεί το μάτι μου. Ξαφνικά εκεί που λέω Χριστέ μου, άσπρη μέρα, καταιγίδες και βροχές. Ευχαριστώ. Πάντως εγώ πολύ το χάρηκα όλο αυτό. Για μια φορά τουλάχιστον να καταλάβει ο άγγελος πώς είναι να πέφτει στο λάκκο που σου σκάψανε. Κλέρι μου, μη βιάζεσαι να χαρείς, γιατί έπονται δυσάρεστα. Όλα αρχίζει η αντεπίδεση. Το ξέρω πως σώπουν να έρχονται και τα δύσκολα. Αλλά να μην χαρώ που ο μέτρ των ψευδεστήσεων έπεσε θύμα των παιχνιδιών που ο ίδιος επινόησε. Όχι, Κλέρι, με αυτό να το χαρείς. Γιατί την κατασκευή της εικονικής πραγματικότητας από αυτόν την διδαχτήκαμε και την εφαρμόσαμε. Εσύ, τι έκανες με την εταιρεία, έχασες πολλά? Δεν πειράζει. Μη σε απασχολήσαν αυτό. Ενώθηκαν όλοι μαζί και πέσαν πάνω μας να μας κατασπαράξουν. Ακόμα και Αντώνης. Ακόμα και αυτός που τον πίστευα για φίλο μου. Ακόμα και αυτός συμμάχησε μαζί τους. Αύριο θα ακούσεις τις πρώτες καμπάνες, Διαμαντή. Αύριο.